Να έχεις απίστευτος. Φάει την ώρα σου. Κολλάτε. Ναι, τ' άκουσε την. Ποιανού είναι αυτή η ώρα. Πατούσατε. Πατούσαμε, παλάμε, τέλος πάντων. Να σου πω κάτι. Τι κάνεις Αυτός εκεί? είναι ο μακάκας. Τι κάνεις εκεί? Έχει το πουλί του. Έτσι. Λάστιχο την έκανε. Αυτός είναι ο μακάκας, λοιπόν. Μάλιστα. Το Discovery Channel. Τι θα το κάνεις, δηλαδή. Αχα, εντάξει, τελείωσε. Το μυρίζει κιόλας. Σκουπίζεται και στο τζάμι. Τρώγε το μυράκι. Βγάλα και ένα σματ τσιγάρο του παιδί.